Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νίκος και καλώς ήρθατε στο Smith's Place. Σήμερα βλέπουμε το Cosmic Wayfinder, ένα indie space management mining παιχνίδι όπου ξεκινάμε ουσιαστικά με ένα σκάφος και προσπαθούμε σιγά σιγά να στήσουμε διαστημική επιχείρηση, να μαζέψουμε πόρους, να κάνουμε έρευνα και να ανοίξουμε δρόμο στο γαλαξία. Να πω από την αρχή για να είμαστε σωστοί ότι οι developers μου έστειλαν το key για να το δοκιμάσω. Δεν είναι πληρωμένη όμως παρουσίαση, δεν μου είπε κανείς τι να πω, οπότε θα το δούμε όπως πάντα εδώ χαλαρά, τίμια και θα πούμε αν έχει ψωμί ή αν είναι απλά άλλο ένα μικρό indie management που χάνεται στο Steam. Πάμε λοιπόν να δούμε τι λέει το Cosmic Wayfinder και αν μπορεί να μας κρατήσει ή αν θα χαθούμε στο διάστημα πριν προλάβουμε να στήσουμε τη mining αυτοκρατορία μας. Captain Blackwell? Captain, can you hear me? Please respond. There you are. Vitals stabilizing. You've been unconscious for approximately 73 hours. It's nice to see you awake. 73 hours? What the hell happened? Strangely enough, I cannot find any information on that. My memory banks are empty. Event logs are corrupted. The crew manifest is gone too. That's not reassuring. All right, where are we? What's outside? According to the last cached star chart, we're drifting in the Nebulon Drift. Sector 7G, Outer Rim. But Captain, something seems strange. The stellar positions I'm reading through the optical array don't match the chart. Just great. We'll run a scan later to update the navigation system. What about the ship? Give me a status report. Oh, you're going to love this. Navigation offline. Comms offline. Engines offline. Shields, weapons, long-range sensors offline. Life support is running on backup, 12%. I could go on, but to cut to the chase, the only fully operational system on this entire ship is Navigation Operational Vector Architecture. That's me! You're welcome! Well, we're not getting anywhere floating dead in the dark. The engine comes first. If we can't move, we're goners. Agreed. Latest scan shows a meteorite close by. Its composition shows some iron to help us repair the engines. All right, let's see. Ξεκινάμε με το διαστημόπλοιο μας κατεστραμμένο. Δεν έχουμε σχεδόν τίποτα. Σαν πρώτη δουλειά πρέπει να εξορίξουμε έναν αστεροειδή εκεί κοντά, να μαζέψουμε τα πρώτα μας υλικά για να μπορέσουμε να επισκευάσουμε ό,τι μπορούμε τέλος πάντων. Οπότε ξεκινάμε, φτιάχνουμε πρώτα το miner και μετά πατάμε πάνω στον αστεροειδή και το βάζουμε να ξεκινήσει να μαζεύει. Μετά ακολουθεί το mining station. Χτίζονται σε ένα mining station εκεί κοντά, τα miners πηγαίνουν και ξεφορτώνουν εκεί. Μην ανησυχείτε, δεν θα παίρνουμε τα μεταλλεύματα από το mining station, μεταφέρονται κατευθείαν στα αμπάρια μας. Μαζεύουμε λοιπόν τα πρώτα μας υλικά και πρώτη μας δουλειά είναι να φτιάξουμε τις μηχανές. Το παιχνίδι μας καθοδηγεί, πατάμε πάνω στο βιβλιαράκι, πάμε εκεί που λέει ship, επιλέγουμε τη διαθέσιμη τεχνολογία και την εγκαθιστούμε στο διαστημόπλοιο σε κάποιο διαθέσιμο slot. Το ίδιο κάνουμε και με την αμέσως επόμενη διαθέσιμη τεχνολογία, η οποία ως διαμαγείας βρέθηκε στα διαθέσιμα, τα όπλα. Έτσι πλέον έχουμε ένα μεταβίας λειτουργικό σκάφος, το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να εξερευνήσουμε το χώρο. Μου κινεί την περιέργεια το μικρό κουτάκι δίπλα στον αστεροειδή που κάνουμε εξόρυξη. Και αυτό τελικά είναι μια τεχνολογία την οποία μπορώ να αναπτύξω όταν έχω αρκετά resources. Αυτό το συγκεκριμένο είναι το σκάνερ. Το εγκαθιστούμε και αυτό. Πάταμε και μία στο σκάνερ για να το δούμε. Και μάνι βλέπουμε τους αστεροειδείς με το μετάλλευμα να εμφανίζονται γύρω μας. Σε αυτή τη φάση όμως δεν θα ασχοληθώ με αυτό. Έχω κάτι άλλο που με καίει. Το κόκκινο σημαδάκι στο χάρτη μου υποδεικνύει ότι θα έρθουν εχθροί από εκεί. Οπότε και εγώ, μιας και ίσα ίσα έχω στήσει το διαστημοπλοίο μου,
πάω να δω τι γίνεται. Να τα παιδιά. Αυτούς κατάφερα να τους βάλω στη θέση τους εύκολα. Αλλά αυτό δεν θα γίνεται πάντα. Προς το παρόν όμως συνεχίζω. Από εδώ παίρνω και την επόμενη τεχνολογία. Evasive maneuvers. Να μπορούμε να αποφεύγουμε τα χτυπήματα τα οποία μας κάνουν οι εχθροί. Το βάζω αμέσως στην έρευνα και με το που θα είναι διαθέσιμο θα το βάλω και στο διαστημόπλαιο. Κάτι που παρατήρησα είναι ότι υπάρχουν πολλά συντρίμμια γύρω-γύρω. Εγώ πατάω πάνω τους και κάνω salvage. Αυτό τελικά, ανάλογα με το τι συντρίμμια είναι, μου δίνει είτε research points είτε resources τα οποία θα μου είναι χρήσιμα για την έρευνα και την ανάπτυξη του διαστημοπλοίου μου. Υπάρχουν όμως και άλλα σηματάκια μέσα στο διάστημα, διάσπαρτα. Το συγκεκριμένο λέγεται nanopart. Αυτό για αρχή μου δίνει ένα blueprint. Όταν το κάνω research, θα μου δώσει μια εξτρά τεχνολογία, θα μου δίνει τη δυνατότητα να επισκευάζω το διαστημόπλοιό μου. Τώρα όμως πίσω στη δουλειά. Πάμε στους αστεροειδείς, τους επιλέγουμε και βγάζουμε τα miners που έχουμε διαθέσιμα. Παραλληλά θα χτίσω και ένα mining station για να πηγαίνουν κατευθείαν σε αυτόν τα resources και να μην τρέχουν και κυνηγάνε εμένα καθώς εξερευνάω το χώρο. Τους είπα μπασμένα και παρεξηγήθηκαν. Φέρνει και παρέα τώρα. Εντάξει, οι εχθροί συνεχίζουν να έρχονται και εγώ πρέπει να τα βγάλω πέρα μαζί τους. Κάθε φορά που έρχονται καινούριοι εχθροί θα είναι ακόμα πιο δυνατοί. Μπορεί να φέρνουν και καινούρια διαστημόπλια, πράγμα που θα μου κάνει τη ζωή μου πολύ δύσκολη μέχρι ένα σημείο. Και τώρα στο παιχνίδι μπαίνουν τα anomalies. Τα anomalies είναι κάποια φαινόμενα μέσα στο διάστημα τα οποία μπορούμε να τα ερευνήσουμε. Εδώ μπαίνει το στοιχείο του minigame. Πρέπει να ευθυγραμμίσει το κυκλάκι ανάλογα με το χρώμα, να δώσει το αποτέλεσμα που θέλει και να λύσει το puzzle. Αυτό θα μου δώσει σίγουρα μια τεχνολογία. Το καλό δε είναι ότι την τεχνολογία αυτή μπορώ να την επιλέξω ανάμεσα σε 3 διαθέσιμες. Οι εχθροί συνεχίζουν να έρχονται και οι επιθέσεις γίνονται σφοδρότερες κάθε φορά. Καταφέρω να τις αναχαιτίζω προς το παρόν, αλλά σύντομα θα έρθει η ώρα όπου δεν θα μπορώ. Όταν λοιπόν παίζετε αυτό το παιχνίδι, έχω μόνο μια συμβουλή να σας δώσω, η οποία είναι πιο σημαντική από όλες τις άλλες. Να κάνετε save όσο πιο συχνά γίνεται. Θα σας σώσει. Πέθανα πολλές φορές μέχρι να το καταλάβω αυτό. Δεν θα επεκταθώ πάρα πολύ στις τεχνολογίες τις οποίες πρέπει να αναπτύσσουμε, απλά είναι πολλές. Στόχος μας όμως, στο πρώτο πλανητικό σύστημα που βρισκόμαστε, είναι να πάρουμε το Galaxy Traveling. Αυτό θα μας επιτρέψει να πάμε σε άλλα συστήματα. Με το που το βρούμε, το ερευνούμε αμέσως, έτσι ώστε να ανοίξουμε τις επιλογές μας. Εγώ δεν έχασα χρόνο. Με το που τελείωσε, το εγκατέστησα κιόλας, ώστε να φύγω για το επόμενο πλανητικό σύστημα. Οι επιθέσεις πλέον των εχθρών γίνονταν πιο σφοδρές. Εγώ δεν μπορούσα να τους αναχαιτήσω. Και αφού λοιπόν έχασα πανηγυρικά και έπρεπε να ξαναπαίξω από ένα σημείο το οποίο ήταν πολύ πίσω, γιατί είχα ξεχάσει να πατάω το save, αποφάσισα ότι ήταν η ώρα να αλλάξω σύστημα και έτσι πάτησα το Galaxy Travel για πρώτη φορά. Οκ, 2 πραγματάκια τα οποία πρέπει να πω για το Galaxy Travel είναι: 1. Δεν μπορείς να επιστρέψεις σε σύστημα από το οποίο έφυγες. Φεύγεις, τέλος. 2. Δεν μπορείς να πας στη μαύρη τρύπα. Το προσπάθησα. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να πατήσεις το κουμπί, έτσι ώστε να μπορέσεις να βρεις ένα καινούριο σύστημα να πας. Με το που βγει, το επιλέγεις και ξεκινάς το ταξίδι σου. Και σε περίπτωση που νομίζατε ότι το ταξίδι ανάμεσα στα πλανητικά συστήματα είναι χωρίς δυσκολίες, εδώ είναι που κάνετε λάθος. Κάποια στιγμή αρχίζει και κοκκινίζει η οθόνη και βρίσκεστε αντιμέτωποι με ένα τεράστιο διαστημικό σταθμό ο οποίος σας επιτίθεται. Εδώ για εμένα είναι πολύ μανίκι. Και ναι, σε κάθε ταξίδι αυτό το πράγμα μου είχε εμφανιστεί. Οποιαδήποτε προσπάθεια να το πολεμήσω απέβει μάταια, οπότε το μόνο που μου απομένει να κάνω είναι να τσακιστώ να φύγω από εκεί. Πατάω το κουμπί και εξαφανίζομαι. Λίγο πριν φτάσουμε στο επόμενο σύστημα, έχουμε έναν απολογισμό ότι τι βγάλαμε και μπορούμε να ξοδέψουμε κάποια από αυτά τα resources τα οποία πήραμε για να τα ανταλλάξουμε με Neutronium. Τι είναι το Neutronium? Δεν μπορώ να σας πω με βεβαιότητα. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι το χρησιμοποιούμε για ένα mini game, το οποίο είναι σαν να ρίχνουμε μια μπίλια από ψηλά και βλέπουμε που θα κάτσει. Εγώ ξόδεψα κάμποσα, έριξα, πήρα Neutronium
End of story. Από ό,τι είδα μετά, το Netronomy είναι ένα πολύ καλό resource για να κάνεις research. Αρκετά projects το θέλουν. Αφού πέρασε και αυτό το minigame, το παιχνίδι μας δίνει 2 blueprints να ξεκλειδώσουμε και κάποια perks για το επόμενο σύστημα. Φτάνουμε στο επόμενο σύστημα και δεν θα πω ψέματα. Ξεκινάμε την ίδια διαδικασία. Εξερευνούμε, πολεμάμε τους εχθρούς, φτιάχνουμε ένα mining station, κάνουμε mine ό,τι μπορούμε και φεύγουμε για το επόμενο. Στόχος μας είναι να πάρουμε όσα περισσότερα blueprints μπορούμε, να ξεκλειδώσουμε όσες περισσότερες τεχνολογίες και να πάμε στο επόμενο σύστημα πριν μας κάνουν σκόνη. Επίσης, οι εχθροί δεν ξεκινάνε πάλι από μηδενική δύναμη, συνεχίζουν από εκεί που τους αφήσαμε στο προηγούμενο σύστημα. Άρα, ο χρόνος μας είναι περιορισμένος και δεν θα περάσει πολλή ώρα πριν να αρχίζουμε να τους αποφεύγουμε και να κρυβόμαστε και να παίζουμε ένα παιχνίδι σαν την γάτα με τα ποντίκι. Σιγά σιγά όμως θα ξεκλειδώσουμε τεχνολογίες έτσι ώστε να μπορέσουμε να στεκόμαστε σαν άνθρωποι. Σιγά σιγά όμως θα ξεκλειδώσουμε τεχνολογίες οι οποίες θα μας επιτρέπουν να στεκόμαστε λίγο παραπάνω σε κάθε σύστημα. Και θα εξηγήσω αμέσως μετά ποιες είναι αυτές. Για να μην το ξεχάσω, υπάρχει κι άλλο ένα τύπο αναμιλητό που συνάντησα, στο οποίο πρέπει να βρούμε τη συχνότητα. Μας βγάζει κάποιους αριθμούς επάνω και εμείς με trial and error βρίσκουμε τη σωστή συχνότητα και το ξεκλειδώνουμε ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε κάποιες τεχνολογίες ακόμα. Μαζί μας έχουμε και ένα μικρό ερευνητικό σκάφος. Όταν βρίσκουμε λοιπόν πλανήτη ή κάποιο άστρο, μπορούμε να βάλουμε αυτό το ερευνητικό σκάφος να τον εξερευνήσει και να μαζέψουμε κάποια resources τα οποία σχετίζονται με την έρευνα. Τώρα θα πάμε στο πιο σημαντικό κομμάτι. Οι τεχνολογίες λοιπόν που προτείνω να βρείτε κατευθείαν είναι το clocking device και το defense hub. Και οι δύο είναι πανάκριβες για να ξεκλειδωθούν, αλλά όταν ξεκλειδωθούν αλλάζει όλη η ισορροπία του παιχνιδιού. Μπορώ να χτίζω διάφορους σταθμούς οι οποίοι υπερασπίζονται εμένα και ό,τι άλλο έχω χτίσει από τα εχθρικά σκάφη. Και ναι, είναι πάρα πολύ δυνατά και ναι, αξίζουν και ναι, αλλάζουν όλη την ισορροπία. Από εκεί που τρέχουμε να ξεφύγουμε, τώρα απλά αμυνόμαστε. Εδώ λοιπόν αλλάζει όλο το παιχνίδι και πλέον βρισκόμαστε να τοποθετούμε σωστά τις άμυνες μας, να ξοδεύουμε όσο περισσότερο χρόνο γίνεται σε ένα σύστημα, να παίρνουμε ό,τι μπορούμε να πάρουμε για να προχωράμε στο επόμενο. Πλέον δεν τρέχουμε κυνηγημένοι. Και λίγο πριν φύγουμε μπορούμε να τα διαλύσουμε και να πάρουμε τα resources ένα προς ένα πίσω. Δεν θα σας πω όμως ψέματα, το παιχνίδι δεν αλλάζει τόσο πολύ. Πάλι πηγαίνουμε από σύστημα σε σύστημα, επαναλαμβάνουμε τα ίδια πράγματα και συνεχίζουμε επάπειρον μέχρι να χτίσουμε ένα πιο γερό διαστημόπλαιο, περισσότερο γερές άμυνες και να μπορέσουμε να πάρουμε το πάνω χέρι σε όλο αυτό που γίνεται. Λοιπόν παιδιά, αυτά ήταν τα πρώτα μου συμπεράσματα για το Cosmic Wayfinder. Είναι ένα στέρεο indie παιχνίδι. Έχει ωραία στοιχεία management. Έχει αυτό το loop που λες άντε να κάνω άλλη μια αναβάθμιση, άντε να ανοίξω άλλο ένα πράγμα και ειδικά στην αρχή σε κρατάει αρκετά στην τζίτα. Γιατί δεν έχεις πολλή άμυνα, νιώθεις ότι πρέπει να προλάβεις καταστάσεις πριν σου ξεφύγουν. Δεν θα πω ότι με κούρασε, γιατί με κούρασε. Απ' την άλλη, δεν μπορώ να πω ότι με ενθουσίασε κιόλας σε φάση πω τι έπος είναι αυτό. Είναι από τα indie που κάνουν αυτό που θέλουν να κάνουν χωρίς πολλά φρουφρού και σου δίνουν μια ευχάριστη εμπειρία. Δεν είναι το indie που θα πάει αγκώτη, να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, αλλά τις ώρες που θα επενδύσεις περνάς ευχάριστα, ειδικά αν σου αρέσουν τα space management, το mining και τα upgrades και αυτό το αργό χτίσιμο από το τίποτα. Εγώ χάρηκα που το δοκίμασα και ευχαριστώ πολύ τους developers που μου στείλαν το key. Και όπως πάντα, η άποψή μου είναι καθαρά δική μου. Γράφτε μου λοιπόν στα σχόλια πώς σας φάνηκε, αν σας τράβηξε η ιδέα ή αν σας φάνηκε λίγο πιο χαλαρό από όσο θα θέλατε. Αν σας άρεσε λοιπόν το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe, αν δεν έχετε κάνει ήδη, και τα λέμε στο επόμενο. Να είστε καλά ρε παιδιά, γεια σας!